Κάλεσες τον Ιάκωβο και τη Μέλπο, τον Κώστα και τη Μέρη, την Ερατό, το Διαμαντή, το Χρήστο, τη Μαρία. Όλα τα έχω τακτοποιήσει εδώ και μέρες. Μην ανησυχείς. Σε 2 μέρες έχουμε το ρεβεγιόν των Χριστουγέννων και θέλω όλα να είναι στην εντέλεια. Τα πρώτα Χριστούγεννα στο αρχοντικό. Θέλω όλοι να λένε τα καλύτερα για μας. Όλοι τα καλύτερα θα λένε. Δεν είναι η πρώτη φορά που εντυπωσιάζεις με τα στολίδια και τα φαγητά σου. Ναι, αλλά εδώ είναι το αρχοντικό. Μα κι αυτή η Μαριγό, μέρες που βρήκε να μας εγκαταλείψει, θα πάω στο παντοπολείο να κάνω τα τελευταία ψώνια. Μάνα, μην μπορεί να βρει κανείς μια υπηρέτρια. Καληνύχτα αρχοντές, κι αν είναι ορισμός σας, Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω σαν Μην ανοίγεις, Χριστάκι μου, σε αυτούς τους ζητιάνους τα κουβούκια τώρα. Καλά τα λένε τα παιδιά. Άκου Ζητιάνη. Τέλος πάντων, έχω κάτι δουλειές να τακτοποιήσω και θα αργήσω να επιστρέψω. Ναι, μην ξεχάσεις να μας βρεις υπηρέτρια. Ο πραγματευτής. Κουβαρίστρες, βελονάκια, ψιλολόγια ένα σωρ. Πάρε κόσμε, έχει ωραίον κολοκάσιν κουνουπίδιν που λες, έφεραμε τα από τη Σωτήρα, ότι πρέπει για τις νηστείες. Άντε και όπου κι αν είσαι, τελειώνουν και οι νηστείες και να μας δίνουν έναν γονί. Αν δεν τα φάμε μάνα μου τώρα, πότε να τα φάμε? Είναι από δήμαρχε, έλα να ψουμνήσεις. Εν και μόνο να γυρεύκεις στις ψήφους μας. Γεια σας! Έχουμε δάμε. Έχει κρασί αλφα-αλφα ποιότηταν. Έχει ζυβανία. Να πίνετε και να βράζετε τώρα το χειμώνα και να δροσίζεστε το καλοκαίρι. Έχει κούρνες, καρύδια, αθάσια καθαρισμένα και ακαθάριστα. Το ωραίο σύρο μέρι σας. Να τρώτε και να νουίζετε τα δάχτυλα σας. Καλή ζυβανία σου. Η ζυβανία μου είναι η καλύτερη. Έμπου τα γρήσκια. Καλό. Πίνετε και στις χαρές, πίνετε και στις λύπες. Άμα για τις χαρές είναι ότι πρέπει. Πάσα χαρές να έχετε. Ανοίγε την όρεξη. Αν έχετε να φάτε. Ανοίγε για τη χώνεψη. Καλό. Πώς έχει? 5 σελήνια. Έλα πάρε κόσμε, έχει πορτοκάλια, μαντορίνια και ωραία λεμόνια. Να βάλετε πιθαρτούτσια στην αυκολέμονη σας. Τα σεκέρικα, μέλι, εμπού του μόρφου. Καταφτάνει και αριστοκρατία. Χαίρετε. Καλώς τη. Θα ήθελα μία νοκάν πορτοκάλια και μία μαντορίνια. Μάλιστα κυρία, να σου βάλω. Να σου βάλω και για χειμώνα, να σου βάλω και για το τραπέζι. Να μείνεις πολύ ευχαριστημένη. Εμπού του μόρφου, είπαμε το. Είπαμε το. Θα ήθελα μία νοκάν καρύδια και μία αμύγδαλα. Καλό. Μα και αυτό το χειρομέρι, ό,τι πρέπει για την περίπτωση. Εν ολόφρεσκα κυρία, να σ' αρέσουν πολλά. Αλλά πώς να κάνεις τα γλυκιστικά σου για τις γιορτές. Ναι, φυσικά. Όχι πως είμαι περίεργη, άμα πρώτη φορά σε θωρώ στο παντοπολείο μας. Αλλά πως είσαι καινούρκα στις μερικές μας. Φαίνεται μάνα μου ο καλός ο κόσμος, ήτουν να σας θυμούμε.
Όχι πως μου πέφτει λος. Άμα είσαι το νέο το ζευκάρι που ήρθαν και έκατσε στα αρκοντικό. Θα ήθελα κρασί και σιβανία, αν μπορείτε. Μπορώ, κόρη μου, καλό νη μπορώ. Έτσι είσαι υποχρεωμένη να μας πεις. Άμα είσαι η κόρη του Χαραλαμπίδη, είπας πως σου βούλωσε το αρκοντικό. Μα μιλάς, α? Που ενδιαφέρον, κόρη μου, παρωτώ. Είμαστε όλοι μια οικογένεια, δαμέ. Να μην ξέρουμε τι να μου γίνεται στην γειτονιά μας. Και αυτή η Μαριγό, μέρες που βρήκε να μας εγκαταλείψει. Ποια είναι τούτη η Μαριγό? Η πυρέτρια. Μα έχει τσι πυρέτρια. Ο καθένας θα κοιτάζει τη δουλειά του. Πολλά σωστά που μιλάς. Φαίνεται μάνα μου ομορφωμένος ο άνθρωπος. Ετοιμάστε τα πράγματα, παρακαλώ. Μάλιστα, μάνα μου, με βιάζεσαι, το μάχουμε. Και πουλαρίς, επέρασε δόξες του ναρκωτικών. Που των καιρών του Ευαγόρα και του Ζήνονα του Χρυσοστομίδη του ναρκωτικών. Μα σου είσαι νέα, και ξέρεις τους. Πάντως έκαμε στο πούπα, άσχαλα σου, να το χαίρεσαι. Όξω δηλαδή που το θωρώ, γιατί που μέσα έντια ξέρω. Όχι πως σε δουλειά μου δηλαδή, άμα φαντάζομαι είναι τα ωραία που να είναι. Θα ήθελα και ένα κραμπίν, παρακαλώ. Να σου βάλω το καλύτερο, τζιρά μου. Που λες βαζάνια κολοκούθια. Φαντάζομαι είναι τα νοικοτσιρά που είσαι. Μασχαλά σου, γέμασα στους τόπους. Φαίνεται μόνο που το κλάσμα φαίνεται. Ακτοφόρος. Εξεπούλησες σε γενικά και πάλι γλώσσα μην έβαλες μες στο στόμα σου. Τσιρά, μας είπες το όνομα σου. Ροδία, πόσο οφείλω? 3 λίρες και 5 σελήνια. Σε εσάς τι οφείλω? 3 μπακύρες. 1,5 σελήνη. Ορίστε. Ευχαριστώ πολλά. Ορίστε. Θα σας δώσω 10 και να πάρετε από 5. Χουβαρτίνα, μάνα μου τούτη. Φύλαξε τα. Ευχαριστούμε, τζιρά. Παρακαλώ, μα πού είναι ο ακτοφόρος? Εν τούτη μάνα μου λαλό σας, εν τούτη που τεντζέκατσε στο αρκοντικό το Χρυσοστομίδο. Κάνει κόρη μου, επέλανε στη γενέκα. Κόρη, ναι, εγκάμεις να μην ξαναπατήσει. Όχι πως με κόφτει, ξέρετε με. Αλλά να μην ξέρουμε ποιος μπαίνει στο μαγαζί μας. Όχι πως σε κόφτει. Τσιρά, πόμινε κι όπου και να είσαι να φανεί ο αρκοντής να σου τανίσει. Αλλά όμως δεν έχεις ξένους τα Χριστούγεννα. Ρεβεγιόν λέγεται. Μα οι αριστοκράτες λαλούν τους ξένους ρεβεγιό. Αρχοντή, Αυτός ο ακτοφόρος. αρχοντή, έλα δάρε αρχοντή. Έλα να τανίσεις σε τσιράς της Ροδίας, να βάλει το ψωμί της Μαρέσσος. Έλα, κυρά, να σου τα πάρω όπου θέλεις. Χαιρώνεις, ναι. Αλίμονο. Φυσικά. Να σου πω. Μπορείς να μου βαλίσεις και κάποια ειδικότητα με δώρα που είναι παλιά. Καλό, κυρά, ό,τι θέλεις. Τρολέγαμε. Πού πάμε? Ελευθερίας πάμε. Ξέρω.
Τσιγαρόνα. Τρώδη, αγάπη μου, γύρισες. Η εφημερίδα που σου ζήτησα. Αχ, Χριστάκι μου, το ξέχασα. Μη σύγχυσε μια παντοπόλενα. Θα πω το αρκουτί να σου τη φέρει. Περίμενε. Να, θα σου δώσω 5 σελήνια να πας να φέρεις μια εφημερίδα. Τα υπόλοιπα κράτα τα για σένα. Με 5 σελήνια πάω βορητό στην Πάμο να σου τη φέρω, μάστρε. Καλή Δευτέρα ναυτοντές, σαν νεολυθώτα, Χριστός Χριστιανός, να πω στα χρονικό σας, Χριστός και με πεσημερό, Χριστέ στην πόλη, οι ουρανοί αναλωτές, μαζί και στη ζώνη. Ακοντή, ακοντή, πλούτη μας ρε ακοντή Ωραία, μου. μωρά μου. Με φύγετε που δάμε. Πάω να πιάω μια εφημερίδα και έρχομαι. Το πάσα μου να τρώετε, εις το ακοντικό σας, δώσετε κάνε μου στο που, άκου το παντικό σας, χρόνια πολλά να ζήσετε, νάτε ευτυχισμένοι, και στο κορμί και τη σπίτι, μέσα να είσαστε βλουμισμένοι. Νάτε του ναριάγια και να τα δώκετε της μάνας σας τις Παρασκευούς να σας μαϊρέψει. Και γιορτές τώρα γεννιέται ο Χριστός. Να πάτε και στην εκκλησιάκα, όχι να σας τσιλίσει το παπλώμα. Ευχαριστούμε, Ακοντή, ευχαριστούμε! Κοίτα! Ό,τι χρειαστείς να μου φωνάζεις. Πάντα θα με κατάειρα εντάμε και να έρθουμε. Το άψες βεις. Μα... Τούτο αρκωτικό. Είναι τούτο που είναι ο Χαραλαμπίδης. Πολλά ρωτάς. Τέλος πάντων, του πατέρα μου είναι. Και φέτος μετακόμισα εγώ. Καλώς γυρίζει ο τροχός κυρά. Κάποτε ήταν του δικού μου πατέρα. Του δικού σου. Πάντως έκαμε στο παλατούι. Έτσι στολισμένο να υποδεχτείς τον Χριστό μας. Μπράβο σου. Τον ποιον? Τέλος πάντων, να περνάς καθημερινά να μου λέει αν χρειάζομαι κάτι. Μέχρι να βρω υπηρέτρια. Ό,τι θέλεις κυρά. Μα, σου κάνω εγώ. Σου κάνω. Θα να βοηθήσουμε και ευκολότερα τα μωρά τα φτωχά. Όσα πάω. Σιλοπελέ, πάλι ο μπρος μου. Η τουρτούρη ρε, κι αζήμιν του ρε. Έχει 2-3 μέρες να φάει ρε αρκόντι. Μπούκο φάει ψωμί, γεια. Δω και τίποτε εσύ ρε φίλοι μου και τούτο η πλάσμα ρε. Μα περιπέτσεις μέρες που είναι. Αλλά γυπινά ρε αρκόντι. Λίγο φαΐ ρε, σου καλό η χριστιανό δω και τίποτε ρε φίλοι μου. Καλό Μένω που εσπέρα. να με περιπίξει. Με δερíme ρε, πάλε να δερíme ρε αρκόντι, λίγο ψουμί ρε. Ψες με όφκια. Πιέρνε από εκεί στον μαχαλά σου να σου πω. Διάγαλα η τίποτε χικιάζει με τώρα, τίποτε χικιάζει με τώρα διάγαλα.
Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα. Φεύγω τρεχτώ για τη δουλειά. Περίμενε, έλα να με βοηθήσεις να βάλω το αστέρι στην κορφή του δέντρου. Είναι καινούριο φέτος. Βασικά, όλα είναι. Τα πήρα από ένα κατάστημα εδώ πιο κάτω. Είχε υπέροχα πράγματα. Όλοι θα ξετρελαθούν. Έλα. Ξύφορα μου! Έπεσε και έσπασε! Έγινε κομμάτια! Πρέπει οπωσδήποτε να πας να μου φέρεις άλλο. Δεν γίνονται Χριστούγεννα χωρίς αστέρι. Δεν προλαβαίνω. Φώναξε τον Άρχοντη. Έλα, σε θέλει κυρία. Έλα βρε χαμένε, καλά που βρέθηκες. Πήγαινε σε ένα γυαλοπούλικο και πάρε με ένα αστέρι. Όπως βλέπεις, έπεσε και έσπασε. Και δεν γίνονται Χριστούγεννα χωρίς αστέρι. Ξέρω, τζιρά, το γυαλοπόλικο του Δρουσότη. Ήταν δουλεύει για μέσα ο φίλος μου ο Νίκος, ο Παναγιώτου. Να, θα σου δώσω 1 λίρα να μου φέρεις το πιο μεγάλο αστέρι. Απόψε θέλω όλα να είναι στην εντέλεια. 1 λίρα για ένα γυάλινο αστέρι. Πρέπει να αγαπάς πολλά τον Χριστό, τζιρά. Έκαμε στα ούλα να γυαλίζουν που τα πολλά στολίθια. Φαντάζομαι η υποδοχή που να δούσεις. Ναι, ναι, άντε πήγαινε, φέρε μου τα αστέρι. Η εκκλησιά αρκεύει που τις 5. Όχι να ξέρεις και να τη χάσεις. Με καθυστερείς, πήγαινε σου λέω. Περιμένω τα αστέρι. Πού θα πάω, πετώ και έρχω. Θα δω και δεν τίποτα. Δεν μου πας ρε, είσαι κλαμουρασμένο. Είσαι άρρωστο ρε. Άρρωστο Ιώδη ρε Αρχόντι μου. Γιατί δεν κάνεις και τους άνθρωπους. Άρρωστο καρδιά μου ρε, άρρωστο ψυχή μου. Άρρωστος είναι εγκέφαλος. Να πω και ρε ψηλόμερο. Τραβά το ήσυχος, τίποτη και η πόην του ρε. Έλα. Διακάνει να η τίποτε ρε κι ας εμείς του ρε. Ουρω ποτσί, ουρω ποδά. Ποδά. Χριστούγεννα λαλή του ρε. Άρα κι ας εμείς του ρε. Πεινά ρε, πονή καρκιά του ρε. Μάνα του πολλάρος του ιατροσόφι. Όχι πιαν, τίποτε έτσι, τίποτε. Εξιαζάει ρε, πότε έφα ένα βούκο φαΐ ρε, και μου ρε τίποτε εσύ ρε. Ξέρεις γιατί το γυαλοπόλικο του Δρουσότη είναι κλειστό. Έρχομαι που τζάμε, δεν έχει κανένα. Ξέρω ρε, θα πω σου κάποιον πιο ψωμί. Θα το σκεφτώ. Είπε εκείνον Νίκο μου, καλό άνθρωπο εκείνον Νίκο ρε. Μάστρο του πολλάρος του, που είναι υπηρετών του. Έστειλε με η τζιρά να της βοράσω έναν αστέρι. Να είμαι κλειστός για το δέντρο. Να τα δουν η λίρα. Πήρα. Να φάεις με τη μάνα σου. Αύριο Χριστούγεννα. Είναι κρίμα να πεις. Να περάσετε μια σκεφτομάες με τούτα. Ινσάλα, ούλα τα άστρα του ουρανού να πάσει στο τζιρά σου. Πώς να χορτάσει πάλι το πιαζίμι και το μάνα του και να σε έχει ο Θεός σου καλά ρε. Η τζιρά ετροδία έχει τόσα στολίθια. Πού να φάνει ότι λείπει τα άστρα. Πού θα Δεν αντέχω. Βρες μου μια προσωρινά. Μα μη μου λες για τις δουλειές σου. Έχω σκάσει από το άγχος μου. Και αυτός ο αρχοντής έχει αργήσει τόσο να φέρει τα αστέρι. Τζιρά! Ανάτος, μην κλείσεις. Ανοιχτά είναι. Τζιρά! Έλα, πού ήσουνα. Κόντεψα να πάρω την αστυνομία. Τι έγινε. Τζιρά! Τι έγινε, μίλα. Πού είναι τα αστέρι. Το γυαλοπόλικο είναι κλειστό. Τι? Αρρώστησε νομάς. Κλειστό τέτοια μέρα. Αρρώστησε, είπαμε. Ήταν τσογιόμαρας το σαν γιατί ο φίλος μου ο Νίκος έφυλε μου λίγα μου λίφκια
Λίγα σβηστήρκα, κάμια σύστρα, τον να δω και τον μωρόν τα Χριστούγεννα. Έμπειρας, μαγάρι να γιάρει, διότι στα είναι πρωτοχρονιά. Δεν αντέχω. Χριστάκι μου με χάνεις. Βγες και βρες μου μία νηπηρέτρια οπωσδήποτε. Δεν τα βγάζω πέρα με αυτόν. Η λύρα. Πού είναι η λύρα? Δώσε μου τη λύρα. Εδώ. Τι? Εδώ και εσύ. Εδώ κάτι, σε ένα άλλο στον που επήρα. Χριστούγεννα λύρα, εγκρίμα να πει. Με τη λύρα σου να χορτάσει και το αστέρι σου να χορτάσει το πιαζίμι και η μάνα σου και αυτό μάνα. Καλά με κοροϊδεύεις. Και ποιος σου είπε να δώσεις στα ξένα τα λεφτά που σου δώσει? Καλά σε λένε τρελό. Και όχι μόνο τρελό, θεότρελο. Να φύγεις τώρα από το σπίτι μου, να μην σε ξαναδώ στα μάτια μου τρελοκονείο. Μπον καταλαβαίνεις πως η χαρά πιάνει σαν ματίας βοήθεια σε όποιον τη χρειάζεται. Βρε τα λεφτά δεν ήταν δικά σου. Σου τα έδωσα για τη λύρα. Πού είναι η λύρα? Θέλω τα αστέρι. Πας στον ουρανό και λάμπει, φύγε! Δεν λάμπει σαν το αληθινό. Φύγε τώρα από το σπίτι μου, να μην σε ξαναδώ στα μάτια μου. Αχ, τι θα κάνω εγώ τώρα? Όλα ανάποδα θα πάνε σήμερα και το γυαλοπούλικο κλειστό. Πώς θα γιορτάσω τα Χριστούγεννα? Ούλοι τους εμπελί και λαλούμε με ένα βέλο. Για λύρα, για ένα γυάλινο αστέρι και για άλλοι να πεινούν και εγώ που νόμιζα πως είναι καλή γυναίκα. Τα πάει Γιώκο μου, να μου σε έτσι που κάνουμε. Γίνεται παπά μου, μια ευχή σου. Να φύγουμε ανθρώπους πεινασμένους έτσι μέρες που έτυχε. Εσύ με πολύ να στον ρε. Έκαμες καλά. Εσύ ό,τι κάνει, έντια με το παραπάνω. Όχι παπά μου, σήμερα έγινε κάτι που νευριάζει πολλά. Έστειλε με η κυρά να της αγοράσω έναν αστέρι. Ο Γιαννιουπόλης ήταν πλειστός. Ήβρα στον δρόμο μου το πιαζί. Εριούσε, επινούσε. Έλυσε τον η μίλα μου παπά μου. Εδώ κάτω τη λύρα, εδώ κάτω τη λύρα, να φάει με τη μάνα του. Έκαμες έτσι πράγμα για ο Κιαζί. Μπράβο, έκαμες το καλύτερο δώρο για τη γέννηση του Χριστού μας. Ευχαριστώ. Κάτι να βρεθεί για μας. Όμως, τούτη λύρα δεν είναι το αδική σου. Να μια λύρα να πάει να την πάρει σε εκείνο που την έχει και να ζητήσει συγγνώμη. Άμα θέλει το πλάσμα να κάνει ελεημοσύνη, να κάνει που μόνο. Κατάλαβες για μου. Ευχαριστώ παπά μου. Δεν πειράζει πως ήταν Τούρκους, Όλοι οι παιδιά του Θεού είμαστε. Ό,τι κάνουμε, βρίσκουμε το τσιπάνο με το παραπάνω. Κάτι να βρεθεί και για μας. Αύριο πολλούτουρκα να έρθεις ποτζέσσο να φάμε σούπα. Να φέρεις και τη μάνα σου. Αλήθεια παπά μου, κάτω για τη σούπα. Να πάει στο καλό και να σε δώσει την εκκλησιά. Να βάλεις και τα παπούτσια που σου έκανα προχτές. Έχουμε ένα πρόβλημα. Να το ακούσω. Θέλει να πεις τους επιτρόπους να μ' αφήγουν να μπαίνουν ανυπόλυτος. Να το πω και του Φίλιππου και του Δημήτρη. Με μάλλον. Τα παπούτσια που μου δώκες όμως, εδώ κατά σε ένα φτωχό που επίνα. Εριούσεν και πεινούσεν και ο φτωχός και εδώ. Άι τα παπούτσια μου, έκαναν κόντρες περπάτα ξυπόλια. Εντάνε προχτές, έβαλα τα πας στην μοτόρα, έκαει καλή μας, μια χαρά. Μια χαρά. Δεν πειράζει Λουκά. Σου έλα, αλλά να μπει μέσα του. Εντάξει παπά, με ευχαριστώ. Είναι τσι μονάχη.
Εσύ, τι γυρεύεις εδώ? Εσείς μου είπατε να έρθω. Εμείς, αποκλείεται. Άντε πήγαινε γιατί περιμένω καλεσμένους τώρα. Εγώ μην κοκόνα μου να σε εξήσω. Είναι ο άντρας σου που με έστειλε. Εμείνουν, ναι. Εμείνουν μπριλίο μαζί του στο παντοπουλίο και λένε μου λιρεύκει την πυρέτρια. Και ρώτησα τον να του κάνω γιο και το μου εντάξει. Πάντα ωραίο σπίτι. Καλά μου κατάλαβα εγώ. Πάντα ήθελα να το δω και που μέσα. Αλλά ότι είναι έτσι αρχοντικό, δεν το καρτερούν. Ναι, δεν ψάχνουμε για πυρέτρια τώρα. Μπορείς να πηγαίνεις. Μα δεν μπορείς να κάνεις πίσω τώρα. Εδώ και μου είχε προκαταβολή για να με κρατήσει. Κύριε Λέισον, τώρα που θα έρθει, αλλημονό του θα το κανονίσω εγώ. Καλά, αν εσύ δεν θες στο παντοπολείο, πώς θα είσαι και εδώ. Δεν είναι τα καμνόλα γιο, ας κάμιζε τίποτε ο άντρας μου. Είναι καλά που λαλώ. Μα είναι τα ωραία πεύτσα. Είναι τα κουρτίνες. Ένα σου τα έχω ούλα σιόνι. Ξέρω και καμνώ που ούλα εγώ. Σκουπίζω, σφουγγαρίζω, σιδερώνω, μαϊρεύκω, στρώνω τραπέζια, σερβίρω καλεσμένους. Ούλα παίρνω από τα σέρκα μου. Όπως δουλεύει η γλώσσα μου, δουλεύει και το σέρκα μου. Τώρα είμαι έτοιμη. Βουαλά, λαλούν και οι Γάλλοι. Ξέρω και ξένες γλώσσες, είπα σου το. Όχι, χρειάζεται. Thank you, merci beaucoup, how do you do? Κομμέ του μου. Θεέ μου, Δεν το ξέρω. τέλος πάντων, ας κάνουμε μια δοκιμή, ναι. Έλα κάνεις. Το όνομά σου? Α, το καλύτερο, Κατίνα. Κατίνα. Μαριγκό, θα σε λέω εγώ. Όπως θέλεις, βέβαια. Θα υποδέχεσαι τους καλεσμένους, Ναι. θα είσαι ευγενική Ναι. και προπάντων να μην κάνεις ερωτήσεις. Ξέρω. Άντε, πήγαινε τώρα γιατί είχα καλεσμένους εγώ και δεν πρόλαβα να τακτοποιήσω την κουζίνα. Εσύ χάρη που ήθελα να δω το σπίτι, το ξέρω. Τι, είπες κάτι. Ναι, ερώτησα που είναι η κουζίνα. Από εδώ. Μάλιστα, κυρία. Βλέπω όλα είναι τέλεια. Ναι, τα έχω όλα στην Ιταλία. Μα, μόνο το αστέρι μου λείπει. Δεν θα το προσέξει κανείς. Το φόρμα, σ' αρέσει. Το πήρα από μια μπουτίκα από τη Λευκοσία, από τη Χαρίτια. Είχε καινούργια μοντέλα. Το ένα καλύτερο από το άλλο. Δεν τα φοράει καμία σαν αυτό. Όνειρο είναι, υπέροχο. Όλα είναι όπως αρμόζουν στην περίπτωση. Είπε ότι θα έρθει και ο δήμαρχος. Αλήθεια. Να σου πω, κάλεσα και δύο αδελφές διάσημες με τετρίσια το πέτρο. Είπαν πως θα έρθουν να τραγουδήσουν και να παίξουν πιάνο. Θα περάσουμε τέλεια. Μου χάριζε αυτό το χώρο. Εννοείται. Να τους, άρχισαν να έρχονται. Ανοίγω εγώ, κυρία. Κοπιάστε, καλωσορίσατε. Καλησπέρα. Παρακαλώ, περάστε. Ιακωβέ μου, καλώς ήρθατε στο αρχοντικό μας. Περάστε, καθίστε. Χρόνια πολλά, φίλε μου, να χαίρεσαι τη γιορτή σου. Και ωραίο το αρχοντικό, να το χαίρεστε. Ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Παρακαλώ. Τακτοποιήθηκες, βλέπω, στη νέα σου οικία. Και ελπίζω τώρα να σε βλέπουμε πιο πολύ, αφού θα είσαι πιο κοντά. Καλώς και το μικρό μας Στέφανο. Μα πόσο μεγάλωσε αυτό το παιδί. Καιρό έχουμε να το δούμε. Τρόδια μου, είναι πανέμορφο το σπίτι σας. Και τι ωραίο δέντρο. Σίγουρα θα είναι το καλύτερο της Λεμεσού. Πάντα με το εξαιρετικό σου γούστο. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Να σου πω, στην άρεσε σου του πει διακόσμηση. Παναγία μου, μα δεν και το δέντρο, ούτε έναν αστέρι δεν έχει πάνω. Έφαν την η φαντασία, λαλό σου. Ο Κώστας και η Μέρη είναι. Παιδιά μου. Χρόνια πολλά, να χαίρεσαι το σύζυγο.
πάρα πολύ. Παρακαλώ, περάστε. Καθίστε. Χρόνια πολλά, Χριστάκη, να χαίρεσαι την γιορτή σου. Σε ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Να κεράσουμε κάτι. Θέλετε να ανοίξουμε ένα κρασάκι ή προτιμάτε κονιάκ? Πιο κραζού μια χαρά είναι. Υπέρ. Προδία μου, τα έχεις κάνει όλα τέλεια. Το σπίτι σου μυρίζει πραγματικά Χριστούγεννα με τόσα στολίδια. Είναι όλα μαγικά. Και το φόρεμα, θαυμάσιο, Προδία μου, στην Κουρίνη. Μα πόσο μόνος είναι και η Αγγελικούλα. Μεγάλωσε. Χρυσοσέρα γυναίκα σου, Χριστάκη. Μπράβο, Τροδία. Η διακόσμηση εξαιρετική. Ευχαριστώ πολύ. Μαμά, τι ωραίο λαμπερό αστέρι που έχει το δέντρο του. Τα Χριστούγεννα είναι η καλύτερη εποχή για μένα. Πάνω από ένα μήνα ετοιμάζομαι για αυτή τη γιορτή. Μαμά, κοίτα το αστέρι πόσο λάμπει. Αχ, το καημένο το παιδάκι. Θα του λείπει κι αυτού μου το αστέρι. Εκεί που ετοιμαζόμουν να το στολίσω, μου έπεσε και έσπασε. Δεν κατάφερα να προμηθευτώ άλλο. Μανάτο, Μανάτο, λάμπει τόσο πολύ. Ναι, λάμπει πολύ. Είναι το αστέρι της Βιθλεέμ. Έχει και αστέρι μας το μικρό. Περίεργο, μα δεν και το θωρώ. Παιδιά, δεν κάνει να λέτε ψέματα μέρες που είναι. Το ξέρεις, μαμά, ότι εγώ δεν λέω ψέματα. Στέφανε, ησυχία. Μα τι έπαθες, παιδί μου? Τι βλέπεις εσύ που εμείς δεν βλέπουμε εδώ? Γεια σας! Καλώς όρισες! Εσύ εδώ κατίνω. Καλή βιοπάρτη του Σαρακοστή. Αυτό να μου πεις. Τι έγινε το παντοπουλίο? Πιάσα προβολή, έστειλα τον άντρα μου. Πολύ καλά. Αγαπητέ μου φίλε Δήμαρχε, αγαπητή Ειρήνη, καλωσορίσατε στο σπίτι μας. Τιμή μας που ήρθατε. Άστα αυτά. Χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Καλώς η νέα οικία. Ευχαριστούμε. Τι γίνεται? Χρόνια πολλά είμαστε. Γεια σας, γεια σας. Τι κάνουμε, χρόνια πολλά. Τι κάνετε, παιδιά? Βλέπουμε το αστέρι που λάμπει. Το αστέρι. Να, Δήμαρχε, τα παιδιά φαντάζονται ένα αστέρι. Α, μάλιστα. Πολύ καλά. Πολύ ωραίο το αρχοντικό και ξέρετε τη διακόσμηση. Συγχαρητήρια στην οικοδέσποινα. Πάντα όμορφη και λαμπερή. Έτσι σου κάνει και εσένα. Ευχαριστώ πολύ. Θα πάρετε ένα κρασάκι πριν το δείπνο, έτσι δεν είναι? Ευχαρίστως θα το τιμήσατε όντως. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία. Τι γίνεται? Παιδιά, τι βλέπετε? Να το αστέρι. Πού βλέπετε ρε παιδιά πάλι αστέρι? Κύριε Λέησο, άραγε στον αλήθεια του το ξαπεριπέζοντο στα κοπελού. Παιδιά, καθίστε φρόνημα, κάντε ησυχία. Παιδιά, ντροπή, είμαστε σε ξένο σπίτι. Στέφανε, τα είπαμε αυτά, παιδί μου, να είσαι φρόνιμος. Ένα λεπτό. Κάτι θα βλέπουν τα παιδιά για να επιμένουν. Άστε να μας εξηγήσουν. Αφήστε αγορά απ' έξω. Θέλω ένα λαμπερό αστέρι. Αρκόντι! Θέλω την κυρά να τη συζητήσω, συγγνώμη, και να της δώσω τον ταιριάκι. Το αστέρι μας τύφλωσε. Πόσο λαμπερό είναι. Κύριε Λέησο, Τι βρες κυρά αστέρι, την τα φωτεινό που έλει, σαν τον ήλιο. Βλέπεις Γιώργο μου αστέρι. Καλό, εσείς δεν το θωρείτε? όχι. Αν είναι δυνατόν. Ιησούς Χριστός, Νικόλα, μάντα που γίνεται δάμε. Επιτρέψτε μου να πω κάτι. Ο Αρχοντής δεν βρήκε αστέρι γιατί ήταν κλειστό το γυαλοπόλικο. Έτσι τα λεφτά που του έδωσε η Τροδία τα έδωσε σε κάποιον που πεινούσε. Είπα συγγνώμη και ένα ταιριάκι. Όποιος θέλει να βοηθά, να το κάνει που μόνος του. Όχι με ξένα ριέτια. Έτσι πρέπει ο Παπα-Νικόλας. Καλή νύχτα. Έλα εδώ ρε Γιώργο μου. Δηλαδή,
Με τα λεφτά που έδωξε σήμερα, έφερες ένα αληθινό άστρο στο σπίτι του κύριου Χριστάκη και της κυρίας Τροδίας. Εσείς, το βλέπετε? Δεν υπάρχει. Εν του Κιαζίμι που το καταριάγια. Και μόλις του τα δώκα, έβαλε μια ευχή. Ούλα τα άστρα του ουρανού να έρθουν στην τζιρά. Εγώ το πιστεύω. Το φως του αστεριού. Το φως του αστεριού το βλέπουν τα παιδιά και ο Αρχοντής γιατί έχουν αθώες ψυχές. Εμείς πώς μπορούμε να το δούμε αν δεν ανοίξουμε τα μάτια της ψυχής μας? Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Ζούμε ένα θαύμα των Χριστουγέννων. Το φως του αστεριού είναι το θαύμα της ελεημοσύνης, της αγάπης και της φιλανθρωπίας. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το βλέπω! Η ψυχή του Αρχοντή εν όπως του μωρού. Ρωτάτε με και εμένα που τον ξέρω. Οι ελεημοσύνες κρατούν τη λεμεσόν που κάμει. Εσείς είσαστε ξένοι στην περιοχή και δεν το ξέρετε. Ξέρετε πως τον κόσμο βοηθά παιδιά που δεν έχουν τα απαραίτητα. Κουτσούς, τυφλούς και όχι μόνο. Μένει νηστικός για να βοηθά τους άλλους. Και από ό,τι κατάλαβα, μέχρι και το Κιαζίμι βοήθησες ρε φίλοι μου σήμερα, ναι. Όλη μέρα μαλώνει. Αλλά κατά βάθος αγαπάς σου. Μέχρι και στο νοσοκομείο πήγαινε να το δει που χτύπησε το πόδι του. Ήταλος, να μην πάω να δω. Είναι πλάσμα του Θεού. Καλά έκανες. Μπράβο ρε Αρχοντή μου, έκανες την πιο καλή δουλειά. Τελικά ρε Αρχοντή μου, είσαι παράδειγμα προς όλους μας. Μακάρι να μπορούσαμε να σε μιμηθούμε. Ρε Γιώργο μου, έφαες σήμερα τίποτε? Να τρώμε κάθε μέρα. Να πάω αύριο σου παπά, να πάω σου πα. Εδώ θα μείνεις, να φας μαζί μας. Είναι τόσο συγκινημένη. Μπράβο, τσιρά. Πολλά καλά να κάνεις. Δεν έχω λόγια. Μα έχω μείνει άναυδη. Σου ζητώ κι εγώ συγγνώμη που σήμερα το πρωί παραφέρθηκα. Και τα λεφτά... Αύριο να κοινωνήσω. Τα λεφτά να τα κρατήσεις. Να τα κάνεις ό,τι θέλεις. Μα να τα πάρω πίσω του παπά, έτσι να κάνω τώρα, πάρες, Όχι, για σένα είναι. Θα δώσω εγώ άλλα στον παπά. Κοίτα να δεις. Πού να ξέρω τι έχω να κάνω με έναν άγγελο. Η μανιά μου για το στολισμό μου σκότισε το νου και την ψυχή. Γέμισα το σπίτι με ψεύτικα στολίδια και ψεύτικες χαρές. Ξέρετε κάτι, νιώθω μια γλυκιά χαρά στην καρδιά μου. Σαν μια ζεστή φλόγα να μου ζέστανε την ψυχή. Αυτό που νιώθω είναι τόση μεγάλη χαρά και είναι απίστευτο αυτό το αίσθημα. Είπα σου το, άμα διάς κάνεις διπλή χαρά. Πόσο δίκιο έχεις. Είμαι τόσο συγκλονισμένη. Ξύπνησε μέσα μας το αληθινό νόημα της αγάπης και της προσφοράς. Εγώ θυμήθηκα τα παιδικά μου χρόνια. Τότε που μικρή πήγαινα με τη γιαγιά μου στην εκκλησία και είχα τόση χαρά. Πραγματικά ζούμε ένα θαύμα. Η αθωότητα των παιδιών και του Αρχοντή μας έχει συγκλονίσει. Έχεις μεγάλη χαρά και ευλογία στο σπίτι σου, φίλε μου. Η ελεημοσύνη που βγαίνει μέσα από την καρδιά ανταμείβεται. Μας έδωσε το θαύμα. Αυτή τη χαρά, την αληθινή χαρά των Χριστουγέννων, ας συγκρατήσουμε όλοι στις καρδιές μας. Εισηγούμε αύριο πρωί-πρωί να πάμε στην εκκλησία, στη Χριστουγεννιάτικη λειτουργία. Να κάνουμε Χριστούγεννα με τον Χριστό και όχι με στολίδια, γλέντια και ψεύτικα αστέρια. Θα πάμε κι εμείς. Να κάνουμε όλη μια καινούργια αρχή στη ζωή μας. Αυτά είναι Χριστούγεννα με την πραγματική του σημασία. Αύριο το πρωί θα πάμε κι εμείς στην Παντάνασα να ευχαριστήσουμε τον Χριστό για το θαύμα που ζήσαμε. Δεν περίμενα αυτή η βραδιά να εξελιχθεί τόσο όμορφα. Τόση χαρά και γαλήνη δεν έχω ξανανιώσει. Αυτό το ρεβεγιόν εξελίχθηκε τόσο απρόσμενα σε έναν υπέροχο κάλεσμα Χριστού. Ευχαριστούμε τον Αρχοντή που μας άνοιξε τα μάτια. Συμφωνώ. Αυτή η βραδιά σημάδεψε τη ζωή μας. Είναι τα καλύτερα Χριστούγεννα. Δοξάζω σε Χριστέ μου. Είναι τα θαύμα ζούμε. Θαύμα! Θαύμα! Παπα Νικόλα! Παπα Νικόλα! Μουράδε να δείτε! Παπα Νικόλα! Ρε παιδί μου, τι έγινε.
Τα Γιώργο μου, να μαθαίνουμε να γίνει, Γιώργο. Έτσι, εφανερεί την άστρο, είχα να υπάρχει. Είδες, δόξα τω Θεώ να λαλείς, που έχεις τις ψυχές καθαρές και βλέπουν τα λίγα πράγματα. Οι αθώες ψυχές βλέπουν το αστέρι. Όντως, οι αθώες ψυχές. Πράγμα, την ευχή μου να έχετε παιδί. Είναι τα καλύτερα Χριστούγεννα. Γιατί αύριο είναι να πάμε όλη η εκκλησιά και να πάμε σούπα. Μπράβο ρε Άρχοντη. Είπα σας το. Ο Άρχοντης κρατά τη Λεμεσό. Ενώ ο Άρχοντας της Λεμεσού λαός σας. Συμφωνείς Δήμαρχέ μου. Απόλυτα. Συμφωνείς Φιλεγόρη. Συμφωνείς Φιλεγόγκο. Λεμετζανή μου. Λοιπόν, έτσι όπως ξεκίνησε όμορφα η βραδιά μας, τι θα λέγατε... Ένα λεπτό. Λίμι που δάμε, ο φίλος μου κιαζεί. Αλλά ο ποράξο τσέπου. Άντε, φωνάξτε. Έλα ρε σύντο πέλε. Έλα ρε Αμά, είναι τα κονάκι. Είναι τα σπίτι. Η Τούρκο μαχαλάκης έτσι σπίτι. Και έχει και φαΐδα. Αντροπή, έφερες να μην στο ξέρω το σπίτι. Έτσι ρε. Μιαν και έφερες και το φίλο σου, τι θα λέγατε να φωνάξουμε παρέα στις αδερφές Πέτρου, να μας παίξουν ένα τραγουδάκι, να χορέψουμε. Ό,τι θέλει ο Νίμας. Λοιπόν, avanti maestro. Ευχόμαστε σε όλους Χριστούγεννα καλά και ο χρόνος που θα έρθει να σας φέρει χαρά. Γιορτάστε κι εσείς με αγάπη πολύ το θείο το βράδυ Χριστού τη γιορτή και χίλιες ευχές σας θέλουμε εμείς με υγεία και αγάπη Χριστού τη γιορτή. Ευχόμαστε σε όλους Χριστούγεννα καλά και ο χρόνος που θα έρθει να σας φέρει χαρά. Και να μην εξιάνουμε, αύριο είναι να σας καρτερώ και εσάς στην εκκλησιά. Όχι να μην έρθετε τα Χριστούγεννα. Το πιο καλό ρε. Να μου ήρθε ρε το κόμμες στην εκκλησιά, μάδρε δεν είναι. Θα σας πω κι εγώ καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα!
όλοι. Να καλέτσα όλοι. Έλα, η ομαδική μας. Ελάτε. Έλα. Κυρία Δράσο. Πήγαμε. Καλά Χριστούγεννα!